για το μαλλί. Καλά το είπα. Θα μου πείτε, έτσι. Η κυβέρνηση είναι κυβέρνηση που πρόκειται από ένα λαϊκό κόμμα. Μας ψήφισε ο κόσμος της εργασίας. Δίνουμε λόγο στους εργαζομένους και δεν έχει κανείς να φοβηθεί τίποτα. Αντιλαμβάνομαι απόλυτα, κύριε πολίτη, την ανησυχία και τα ερωτηματικά του κόσμου. Και τα αντιλαμβάνομαι γιατί και εμείς είμαστε μέσα από τον κόσμο, προερχόμαστε μέσα από τον κόσμο. Εγώ είμαι ασφαλισμένος σε 2 ταμεία, έχω κολλήσει χιλιάδες ένσημα, δουλεύω πάρα πολλά χρόνια, σχεδόν από τα 20 μου χρόνια. Εγώ έχω παιδί σε ηλικία 20 χρονών και μετά από 15, 20 ή 30 χρόνια θα έχει πρόβλημα το παιδί μου. Και με νοιάζει. Τελεία, κύριε Ζαγορή, για το παιδί μου. Μην αγγίζετε τα υγιή ταμεία! Κύριε Αυτιά. Είναι άδικο αυτό! Κύριε Αυτιά, φωνάζετε για τους δημοσιογράφους. Παρακαλώ. Φωνάζετε για τους δημοσιογράφους. Ξέρετε γιατί φωνάζω? Γιατί στον ΝΑΤ που ήταν ο πατέρας μου, 35 χρόνια καπετάνιος, ξέρετε ούτε πόσο το 400 έλλειμμα ευρώ του δεν ΝΑΤ παίρνει το η μάνα μου, χρόνο. το ξέρετε? Και δεν είναι τυχαία αυτή η επιτυχία, ήρθε μετά από σκληρή, επίμονη, μεθοδική και καλά οργανωμένη δουλειά 3 ετών. Εσένα σε νοιάζει μόνο να μείνεις στην εξουσία. Τίποτα άλλο. Κάνεις λάθος. Καλά. Κάνεις τεράστιο λάθος. Καλά. Αν με νοιάζε να μείνω στην εξουσία, δεν θα έβγαζα τίποτα στην αγορά, δεν θα έκανα καμία πρόταση, δεν θα συγκρόμουν με σένα τον δημοσιογράφο, δεν θα συγκρόμουν με τον δικηγόρο, με τον γιατρό, με τον μηχανικό. Αν ήθελα να μείνω στην εξουσία, δεν θα έκανα απολύτως τίποτα και μετά από 10 χρόνια θα έβλεπα τον εαυτό μου στο καθρέφτη και θα έλεγα αυτού σου γιατί δεν έκανες μια προσπάθεια. Σας παρακαλώ πολύ. Είμαστε σε μια ασφαλιστική μεταρρύθμιση για ένα απλό λόγο. Θα μας πείτε γιατί δεν μας το είπατε πριν από τις εκλογές? Όχι. Συγγνώμη. 1-2. 1-2.
Εντάξει. Συντροφικά και με αισιοδοξία κινούμαστε προς το τακτικό συνέδριο του κόμματος, σύμφωνα με το καταστατικό, με στόχο να βρεθούμε ακόμη πιο κοντά στην νεολαία συγκοινωνία. Ξαναπάμε. Έφυγε ο Τέρενς Κουίκ. Ο Τέρενς Κουίκ, ο δημοσιογράφος που έγραψε δική του ιστορία στην ελληνική τηλεόραση, έφυγε σήμερα το μεσημέρι, δηλαδή χθες, εντελώς ξαφνικά από καρδιά στα 61 του μόλις χρόνια. Ο κόσμος των Ελλήνων τηλεθεατών δυσκολεύεται να πιστέψει μια τόσο απρόσμενη απώλεια, παρόλο που η είδηση δεν έχει ακόμα μεταδοθεί επίσημα. Σύμφωνα με ανεπίσημες πληροφορίες, ο ιατροδικαστής Μάνος Ζερβάκης, που ανέλαβε την νεκροψία του μεγάλου υπηρέτη της ενημέρωσης, ισχυρίζεται ότι το μοιραίο συνέβη λόγω αυτόματης ρήξης ανευρίσματος κοιλιακής αορτής. Αυτήν την ώρα είναι εν εξελίξει συζήτηση για το αν ο απρόσμενος θάνατος Τέρενς Κουίκ θα μπορούσε να έχει αποφευθεί, καθώς ο δημοσιογράφος περίπου 2 μήνες πριν αισθάνονταν μεγάλες ενοχλήσεις, οι οποίες μάλλον δεν είχαν αξιολογηθεί ορθά. Η κηδεία του μεγάλου δημοσιογράφου αναμένεται να γίνει την ερχόμενη Παρασκευή στις 4 στο πρώτο νεκροταφείο. Σύσσωμος ο δημοσιογραφικός κόσμος θα είναι εκεί για να αποχαιρετήσει το μεγάλο δάσκαλο. Αυτή τη φορά τα δυσάρεστο νέο θα μεταδώσουν άλλοι. Σύμφωνα με πληροφορίες, τελευταία επιθυμία ήταν να του κλείσουν τα μάτια ο Γιώργος Βαρεμένος. Η εφαρμογή του μεταρρυθμιστικού μας προγράμματος επιτρέπει τη συνέχιση της δημοσιονομικής εξυγίανσης με ταυτόχρονη διατήρηση των υψηλών ρυθμών ανάπτυξης. Για το 2008 ο ρυθμός ανάπτυξης αναμένεται να είναι 4% σύμφωνα και με τις προβλέψεις του τελευταίου προγράμματος σταθερότητας και ανάπτυξης. Και αυτό συμβαίνει σε μια συγκυρία που, όπως είπα και προηγουμένως, οι προβλέψεις για τη διεθνή οικονομία αναθεωρούνται προς τα κάτω και οι αβεβαιότητες για τις εξελίξεις στην αγορά ενέργειας παραμένουν. Η ιδιωτική κατανάλωση αναμένεται να διατηρήσει υψηλούς ρυθμούς ανόδου της τάξης του 3,5%. Οι επενδύσεις αναμένεται να αυξηθούν με ρυθμό υπερτριπλάσιο του πληθωρισμού στο 10,5%, ενώ ο ρυθμός αύξησης της δημόσιας κατανάλωσης θα περιοριστεί στο 0,7%. Συνεχίζεται δηλαδή η ανάπτυξη να τροφοδοτείται κυρίως από τον ιδιωτικό τομέα και από τις εξαγωγές.